Η Φαρμαθέν είναι η ελληνική φαρμακευτική βιομηχανία έρευνας, ανάπτυξης, παραγωγής και προώθησης καινοτόμων προϊόντων υγείας. Σχεδόν 50 χρόνια από την ίδρυσή της, η Φαρμαθέν διακρίνεται σήμερα από τη δυναμική αναπτυξιακή της πορεία και την έντονη εξαγωγική της δραστηριότητα, το ισχυρό τμήμα έρευνας και ανάπτυξης που διαθέτει, το πλήρως διαφοροποιημένο προϊόντικό της πορτφόλιο, το ήθος και τη συνέπειά της προς όλους τους stakeholders της, συνεργάτες, προμηθευτές, εργαζόμενους, λοιπούς εταίρους. Με επενδύσεις που ξεπερνούν ετησίως τα 25 εκατομμύρια ευρώ, με περισσότερους από 160 ερευνητές και 3 υπερσύγχρονα ερευνητικά κέντρα, ο τομέας έρευνας και ανάπτυξης της Φαρμαθέν διακρίνεται για την καινοτομία του και τις επιστημονικές του ανακαλύψεις τόσο σε εθνικό όσο και διεθνές επίπεδο. Η παγκόσμια καινοτομία της τεχνολογίας Long-Acting Injectables, οι περισσότερες από 65 πατέντες σε ανάπτυξη μορίων και φαρμακευτικών σκευασμάτων και η δημιουργία οφθαλμικών διαλυμάτων χωρίς συντηρητικά είναι μερικά από τα ερευνητικά επιτεύγματα που εδραίωσαν τη Φαρμαθέν στον παγκόσμιο χάρτη της καινοτομίας. Συνάπτοντας συμφωνίες με τις μεγαλύτερες εταιρείες διεθνώς για την προώθηση καινοτόμων φαρμακευτικών σκευασμάτων υψηλής αξίας, η Φαρμαθέν διαθέτει σήμερα ένα πλήρως διαφοροποιημένο πορτφόλιο προϊόντων και παρέχει αξιόπιστες επιλογές τόσο για τις σημαντικότερες θεραπευτικές κατηγορίες όσο και για την προσωπική φροντίδα. Με 2 παραγωγικές μονάδες φαρμακευτικών προϊόντων, ανθρώπινο δυναμικό που ξεπερνά τα 1000 άτομα και επενδύσεις σε έρευνα και υποδομές που τα τελευταία 5 χρόνια ξεπέρασαν τα 100 εκατομμύρια ευρώ, η Φαρμαθέν μεγαλώνει και μεταλλάσσεται σε μια πολυεθνική εταιρεία που η καρδιά της χτυπάει στην Ελλάδα. Με σταθερή στρατηγική επικέντρωση στους άξονες έρευνα, εξωστρέφεια, επενδύσεις. Η σειρά βραβείων και διακρίσεων για την επιχειρηματική μας αριστεία, το περιβάλλον εργασίας, τις επενδύσεις και τα επιστημονικά μας επιτεύγματα μας διακρίνουν ως εταιρεία μοντέλο επιχειρησιακής δραστηριοποίησης. Στη Φαρμαθέν δεν σταματάμε να επενδύουμε και να διαφοροποιούμαστε για να προσφέρουμε ακόμη περισσότερες λύσεις για όλους. Τους ασθενείς, τους ιατρούς, τους φαρμακοποιούς, την κοινωνία. Γιατί στόχος μας είναι να γίνει η Φαρμαθέν με το έργο της ένας σημαντικός κρίκος στην ανθρώπινη εξέλιξη. Φαρμαθέν. Καινοτομία εμπνευσμένη από τη ζωή.